Πολύ αγαπημένοι μου, όπως θα ξέρετε, φτάσαμε ξανά στην ημερομηνία των γενεθλίων μου. Κάθε χρόνο γίνεται γιορτή προς τιμήν μου, έτσι και φέτος. Αυτές τις μέρες ο κόσμος κάνει πολλά ψώνια. Γίνονται διαφημίσεις στο ραδιόφωνο, την τηλεόραση, το διαδίκτυο και παντού κανείς δεν μιλά για κάτι άλλο, εκτός από το τι λείπει μέχρι να έρθει εκείνη η μέρα. Είναι ευχάριστο να ξέρω ότι έστω και μία μέρα τον χρόνο κάποιοι με σκέφτονται. Όπως τα γνωρίζεις, πριν από πολλά χρόνια οι άνθρωποι ξεκίνησαν να γιορτάζουν τα γενέθλιά μου. Στην αρχή φαίνονταν να καταλαβαίνουν και με ευχαριστούσαν για αυτό που έκανα για εκείνους. Όμως σήμερα σχεδόν κανείς τους δεν γνωρίζει πια τι ακριβώς γιορτάζουν. Οι άνθρωποι συναντώνται και περνούν πολύ καλά, όμως ελάχιστοι γνωρίζουν περί τίνος πρόκειται. Θυμάμαι πέρυσι, την ημέρα των γενεθλίων μου, που έκαναν μια μεγάλη γιορτή προς τιμή μου. Στο σπίτι η προετοιμασία ήταν άψογη. Στο τραπέζι υπήρχαν τα πάντα. Όλα ήταν διακοσμημένα, όμορφα και υπήρχαν πολλά δώρα, αλλά ξέρεις κάτι, ούτε που με κάλεσαν. Ενώ ήμουν ο επίτιμος καλεσμένος, ο εορτάζων, το σημαίνον πρόσωπο της ημέρας, κανείς δεν θυμήθηκε να με καλέσει και η γιορτή τάχα γινόταν για μένα. Και όταν έφτασε τελικά η μεγάλη μέρα, με άφησαν απ' έξω, μου έκλεισαν την πόρτα. Παρόλο που εγώ ήθελα τόσο πολύ να βρεθώ στο τραπέζι μαζί τους. Μιας και δεν με κάλεσαν λοιπόν, σκέφτηκαν να παρευρεθώ χωρίς να κάνω θόρυβο. Όπως πάντα άλλωστε, κι έτσι μπήκα και στάθηκα σε μια γωνίτσα. Διασκέδαζαν όλοι. Κάποιοι έλεγαν ιστορίες, γελούσαν, πέρναγαν πολύ καλά, μέχρι που έφτασε ένας ηλικιωμένος χοντρούλης κύριος. ντυμένος στα κόκκινα με άσπρα γένια και φώναζε «Χω». Δεν κατάλαβα τι εννοούσε. Κάθισε βαριά σε μια πολυθρόνα και όλοι έτρεξαν κατά πάνω του λέγοντας «Άγιε Βασίλη!» Λες και η γιορτή ήταν για αυτόν. Και ούτε που ήταν ο Άγιος Βασίλειος, ούτε καν έμοιαζε με τον πιστό μου φίλο. Και όλοι άρχισαν να αγκαλιάζονται. Τι όμορφα που ήταν. Άπλωσα κι εγώ τα χέρια μου ελπίζοντας πως κάποιος θα με αγκαλιάσει. Και ξέρεις, κανείς δεν με αγκάλιασε. Άρχισαν όλοι να ανταλλάσσουν δώρα. Ένας τα άνοιγαν μέχρι που τελείωσαν όλα. Πλησίασαν να δω μήπως παρελπίδα υπήρχε κάποιο δώρο και για μένα. Αλλά μάταια, δεν υπήρχε τίποτα. Πώς θα αισθανόσουν αν την ημέρα των γενεθλίων σου αντάλλασαν δώρα όλοι μεταξύ τους και εσένα δεν σου δώριζαν τίποτα? Τότε κατάλαβα ότι εγώ περίσσευα σε εκείνη τη γιορτή. Βγήκα χωρίς να κάνω θόρυβο, όπως πάντα άλλωστε, έκλεισα την πόρτα και αποσύρθηκα. Κάθε χρόνο επιστρέφω, κάθε μέρα, κάθε ώρα, κάθε στιγμή επιστρέφω για λίγο, με την ελπίδα ότι θα με θυμηθούν. Όμως κάθε χρόνος που περνάει είναι και χειρότερα. Ο κόσμος θυμάται μόνο τα λουκούλια γεύματα, τα δώρα και την πλούσια και φαντακτερή διακόσμηση. Κανείς δεν θυμάται εμένα. Θα ήθελα αυτά τα Χριστούγεννα, πολύ αγαπημένοι μου, να μου επιτρέψετε να έρθω στη ζωή σας, στο σπίτι, στο τραπέζι σας. Να αναγνωρίσετε ότι πριν από 2.000 χρόνια ήρθα σε αυτόν τον κόσμο για να δώσω τη ζωή μου για εσάς, για να φέρω τη σωτηρία στους ανθρώπους, για να τους φανερώσω την αλήθεια,
να τους κάνω πραγματικά ευτυχισμένους. Το μόνο που θέλω σήμερα είναι να το πιστέψετε αυτό με όλη σας την καρδιά. Θα σας πω κάτι. Είναι κοινό μυστικό, μα οι περισσότεροι, ενώ είναι μεγάλοι, ευφυείς και μορφωμένοι, δεν το καταλαβαίνουν. Κάποια μέρα θα κάνω τη δική μου γιορτή και θα είναι σπουδαία, όπως κανένας δεν την έχει φανταστεί. Μια γιορτή πολύ μεγάλη. Αφού οι άνθρωποι δεν με καλούν στα σπίτια τους, θα τους καλέσω εγώ στο δικό μου. Προετοιμάζομαι χρόνια για αυτή τη γιορτή. Ακόμη κάνω τις τελευταίες προετοιμασίες, στέλνω πολλές προσκλήσεις και ξέρετε, υπάρχει μια ξεχωριστή, ειδικά για τον καθέναν από εσάς. Θέλω μόνο να μου πείτε, αν θέλετε να συμμετέχετε. Θα σας κρατήσω μια θέση στο σπίτι, στο τραπέζι μου και θα γράψω τα ονόματά σας στη μεγάλη λίστα μου με τους καλεσμένους. Ετοιμαστείτε, γιατί όταν όλα θα είναι έτοιμα, μια μέρα που δεν θα το περιμένει κανένας σας, θα κάνω τη μεγαλύτερη γιορτή. Πείτε μου ότι θα έρθετε. Θα χαρώ πολύ αν φέρετε τα αδέλφια και τους φίλους σας.